Κέντρο της Πανικιάς, πάνω στο κάστρο, μικρό ιταλικό εστιατόριο που κάνει θράψη. Αλλά εγώ σήμερα μαγειρεύω εδώ με ελληνικά μακαρόνια, ελληνική συνταγή και με ντόπια προϊόντα. Μαζί μου ο Κώστας που θα μιλήσουμε και θα με βοηθήσει. Καλώς σε βρήκα. Καλώς ήρθες, Βασίλη. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να κάνω μια πολύ ωραία μακαρονάδα. Κλασικά σπαγκέτι, μαμαδίστικα. Βρήκα φρέσκα μύδια κάτω στο γυαλό, στην αγορά. Μυρωδικά φρέσκα, γρήγορο πέστο με κάπαρι και συνέχεια στο τηγάνι πίσω μου. Λοιπόν, βάζω μέσα στο μιξεράκι μπόλικο, βασιλικό, μαντανό και ρόκα, ό,τι βρήκα στο μανάβι. Δεν είσαι Παριανός, έτσι? Όχι, από Αθήνα είμαι. Και από ό,τι έμαθα, σπουδές Ιταλικής φιλολογίας, ψυχολογίας, μεταφράσεις βιβλία, δίδασκες και τώρα εδώ στην Πάρο είσαι πάνω από τηγάνια με μακαρόνια. Μάλιστα. Ακριβώς. Πώς και έτσι? Η μαγειρική είναι το πάθος μου. Μου άρεσε το μαγείρεμα και είπα να ανοίξω ένα εστιατόριο. Το μαγαζάκι σου είναι μαγικό, έτσι. Δηλαδή, αν ερχόμουν διακοπές εδώ πέρα, θα τρώγα εδώ κάθε βράδυ, γιατί εγώ κάτι τέτοια μαγαζάκια τα ψάχνω σαν τρελός. Θα βάλω μέσα μια μεγάλη σκελίδα σκόρδο που την έχω κόψει στα δύο, λίγη κάπαρη, όχι πολύ, μια κουταλιά ξινομυζήθρα, ίσα να δέσει το σύνολο, λίγο παριανό ελαιόλαδο, περίπου 6 κουταλιές της σούπας, για να φτιάξω ένα πολύ ωραίο κρεμόδες πέστο. Το καλοκαίρι πάτε για κανένα μπάνιο ή είστε από αυτούς που δουλεύετε όλη τη μέρα? Όχι, το καλοκαίρι πάμε για μπάνιο. Προλαβαίνετε δηλαδή, έτσι. Βεβαίως. Και το χειμώνα τι λέει η ζωή στο νησί? Το χειμώνα είναι πανέμορφη, τουλάχιστον εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ξέρεις, δεν έχω καταλάβει, ρε παιδί μου, πόσο μεγάλη απόφαση είναι να τα παρατήσεις όλα και να πας σε ένα νησί. Εγώ, ας πούμε, δεν θα το έκανα ποτέ. Κοίταξε, για μένα ήταν πολύ εύκολη απόφαση. Δηλαδή ήταν μια απόφαση που την πήρα εκείνη τη στιγμή και έγινε. Πολύ απλά. Λοιπόν, έλα μέσα, Ωραία. να ρίξω τα μακαρόνια στο νερό να βράζουν Ωραία. και να κάνουμε τα μύδια. Ωραία, έγινε. Τεράστια κατσαρόλα με πολύ νερό που βράζει. Μπόλικο θαλασσινό αλάτι. Ένα πακέτο ελληνικά μακαρόνια. Ελαφρύ ανακάτεμα. Πολύ αλάτι, το μυστικό για να γίνουν νόστιμα τα μακαρόνια. Μεγάλο τηγάνι πάνω από φωτιά. Λοιπόν, μια γεμάτη χούφτα ντοματίνια. Στο μεγάλο τηγάνι θα βάλω μέσα ελαιόλαδο, μπόλικο. 2 σκελίδες σκόρδο μέσα στο λάδι. Λοιπόν, μόλις τσιρίσει το σκόρδο μέσα στο λάδι, μετράμε ούτε ένα λεπτάκι, λίγα δευτερόλεπτα και ρίχνω μέσα ντοματίνια και τα μύδια. Βάλω μέσα λίγη σούμα, όχι πολύ. Δεν το κάνω για εφέ, θα αφήσει λίγο από το αρωμά της μέσα στη μακαρονάδα. Σας το έχουν πει χιλιάδες φορές και εσύ το ξέρεις, τα μύδια που δεν θα ανοίξουν είναι ψόφια, τα πετάμε στην άκρη. Λοιπόν, έχουμε σβήσει με τη σούμα, σκεπάζω το καπάκι για λίγα δευτερόλεπτα, ούτε 20 μέχρι να ανοίξουν τα μύδια. Ξανανακατεύω τη μακαρονάδα, με βλέπετε έτσι νευρικό, γιατί θέλω να συγχρονίσω το ψήσιμο της σάλτσας με το βράσιμο των μακαρονιών. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Τα σπαγκέτι είναι σχεδόν έτοιμα. Βασίλη, φαίνεσαι ότι είσαι μακαρονάς. Πού το κατάλαβες? Από τον τρόπο που φτιάχνεις τα μακαρόνια. Λατρεύω τα μακαρόνια και τα γλυκά. Και πολύ καλά κάνεις. Λοιπόν, τα μύδια έχουν ανοίξει. Για να δω, έχουμε κανένα κλειστό? Όχι. Λοιπόν, δεν θα κάνω τώρα. Θα μεταφέρω τα μακαρόνια που θέλουν 2 λεπτάκια ακόμα βράσιμο μέσα στο τηγάνι με τα υγρά από τα μύδια και τα ντοματίνια. Και έτσι τα μακαρόνια και η σάλτσα θα γίνουν ένα ελαφρύ ανακάτεμα. Θα βάλω μέσα 2 κουταλιές. Ξέρεις τι, θα το βάλω όλο. 3 κουταλιές της σούπας από το πέστο που φτιάξαμε. Μπόλικο πιπέρι. Λοιπόν, η μακαρονάδα είναι έτοιμη. Τα μακαρόνια ξεκίνησαν να βράζουν στην κατσαρόλα μόνα τους με μπόλικο αλατισμένο νερό. Δίπλα στο τηγάνι σοτάραμε το σκόρδο, τα ντοματίνια, τα μύδια, σβήσαμε με σούμα και με τα ζουμάκια που έμειναν μέσα στο τηγάνι τελειώσαμε τα μακαρόνια εδώ πέρα. Άρα και τα μακαρόνια και τα μύδια που ήταν ξένοι γίναν φίλοι. Πάμε να σερβίρουμε. Πάμε. Life is how you take it. Don't what you think. Μακαρονάδα με πέστο και μύδια. When you finish your drink. Life is how you take it. So on, so on.